Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα ρολό σε φόρμα. Είναι λίγο ιδιαίτερο, έτσι, γίνεται φανταστικό, μπορεί να σταθεί σε ένα γιορτινό τραπέζι, οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 800 γραμμάρια κιμά μοσχαρίσιου. Θα βάλουμε 350 γραμμάρια βρεμένο ψωμί. Σας το δίνω με γραμμάρια για να έχετε όλοι το ίδιο αποτέλεσμα, εντάξει. Λοιπόν, 70 γραμμάρια ελαιόλαδο, 2 κρεμμύδια κομμένα στον τρίφτη, μαϊντανό, μισό ματσάκι περίπου, 2-3 σκελίδες σκόρδο προαιρετικά, μία κουταλιά του γλυκού ξύδι, ...100 γραμμάρια τυρί που λιώνει, εγώ έχω βάλει παρμεζάνα, θυμάρι, τα αρωματικά μπορείτε να βάλετε ό,τι αρωματικό θέλετε εσείς, έτσι, δεν είναι υποχρεωτικό επειδή βάζω εγώ θυμάρι ή βάζω πάμπρικα, αλάτι περίπου μία κουταλιά της σούπας, καπνιστή πάπρικα, μία κουταλιά της σούπας, πιπέρι, μπορείτε να βάλετε κίμινο άμα σας αρέσει, μπορείτε να βάλετε μοσκοκάριδο γιατί κάποιοι με βάζουν, έτσι, εγώ δεν βάζω τέτοια υλικά. Και τέλος θα βάλουμε ένα αυγό. Επειδή πρόκειται για ρολό, βάζουμε αυγό. Εάν δεν ήταν το ρολό, εγώ δεν βάζω, γενικά δεν βάζω αυγό σε γέμιση. Λοιπόν, ζυμώνουμε. Θέλουμε ζύμωμα πάρα πολύ καλό. Έτσι, ψωμάκι βρεμένο μπορείτε να βάλετε μέχρι 400 γραμμάρια, αυτό είναι ανάλογα το πόσο ψωμένιο θέλετε να είναι το ρολό σας. Εφόσον ζυμώσαμε θα το βάλουμε στο ψυγείο να ξεκουραστεί και να βγάλει τα αρώματά του και εμείς θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Όσο αφήνουμε τον κιμά μας να βγάλει τα αρώματά του, εμείς θα φτιάξουμε τις πατάτες. Εδώ έχω 2 σκελίδες σκόρδο. Έτσι, να το ξαναπώ πάλι, το σκόρδο είναι προαιρετικό, ξέρω σε πολλούς δεν αρέσει, μπορείτε να μην το βάλετε. Έτσι, 1 κιλό πατάτες, θα βάλουμε κρεμμύδι ψιλοκομμένο, ρίγανη ή θυμάρι, αλάτι, τη δοσολογία στο αλάτι δεν σας τη λέω γιατί αυτά είναι ανάλογα τα γούστα σας, κάποιοι το τρώτε αλμυρά, κάποιοι όχι, έτσι, περίπου μία κουταλιά του γλυκού, πιπεράκι, λίγη καπνιστή πάπρικα, δεν ξέρω εμένα να μου αρέσει πάρα πολύ, έχει ωραία γεύση. Λοιπόν, ελαιόλαδο, περίπου 50 γραμμάρια, ένα λεμόνι, ένα ποτήρι του κρασιού νερό, ζεστό, ανακατεύουμε, πάμε για φούρνισμα 200 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το ρολό μας. Εδώ έχω μια φόρμα του κέικ. Θα πάρω μπέικον,
και θα το βάλω γύρω γύρω στη φόρμα μου. Εντάξει, το ίδιο ακριβώς θα κάνω και από εδώ. Θα πάρουμε το κιμά μας και θα βάλουμε στη φόρμα. Θα πιέσουμε καλά με μία σπάτουλα, καλά όμως, λοιπόν, τώρα μπορείτε να βάλετε αυγό, εδώ, μπορείτε να βάλετε καρότο, μπορείτε να βάλετε τυρί. Λοιπόν, εγώ έχω αποφασίσει να βάλω αυγό. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω βάλει 5 αυγά. Παίρνουμε κιμά. Βάλαμε το κιμά μας. Πάμε, πιέζουμε τώρα. Είναι φανταστικό, πιστέψτε με. Θα το καταευχαριστηθείτε. Το μπέικον θα το προστατέψει από οτιδήποτε. Εννοώ σκασίματα, ξέρετε. Πάμε δηλαδή για 100% επιτυχία. Λοιπόν, επειδή αυτά περίσσεψανε, μπορούμε να βάλουμε ένα εδώ και ένα εδώ. Κλείνουμε. Πάμε για ψήσιμο. Το χοιρινό μας είναι έτοιμο, εντάξει. Να σας πω 1-2 μυστικά. Καλό είναι όταν θα βάλετε τις πατάτες να τις βάλετε σε ένα μεγάλο ταψί και τη φόρμα του κέικ για το, που έχουμε το ρολό μέσα, να το βάλετε μέσα στο ταψί γιατί βγάζει ζουμάκια. Εντάξει, μην λερώσετε το φούρνο σας. 2 ώρες ψήσιμο, 200 βαθμούς αντιστάσεις και θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!